Χαζός είναι ρε μαλάκα. Ποιος? Ο Ρουίδης. Φέρε το κινητό μου, ποιος το έχει? Εγώ στην τσέπη μου αυτήν. Τα βυζάκια ρε! Τα βυζιά σου τρέμουν Ερμίδη! Αυτός τρελός θα τον τρέχουμε στο νοσοκομείο. Βασίλη. Τι κάνεις? Με το πολύ να τρέχουμε σε κάνα Παπαγεωργίου πάλι ρε. Λίμη πλήρης, τι λέει είναι αυτό? Το μηχανάκι! Όψε! Βασίλη. Γιατί λέμε είναι πλήρης σε μετοχές είναι? Άμα είναι πλήρης θα λέει. Τι θα λέει βρε αγόρι μου? Πάτα βρε εσύ! Μπράβο! Φέρνω μια φώτα, φέρνω! Ω μαλάκα εδώ με χέστηκα εδώ. Αυτός καλύτερα ξέρει να το οδηγάει από σένα. Αρχίδι είναι. Πού πάει τώρα? Το ριβάντο. Μέσα. Δεν πάει άλλο αυτό πιο μέσα. Μην του κάνεις άλλο αυρί ρε μάλλον. Να σου και τρέλα είναι ρε.